Κυρίες και κύριοι, ο κυβερνήτης κύριος Περγάμαλης και το πλήρωμα σας καλωσορίζουν στη πτήση 424 των Ολυμπιακών Αερογραμμών με προορισμό την Αθήνα μέσω του Μόντρεαλ. Σήμερα θα πετάξουμε με αεροπλάνο τύπου Boeing τύπου Airbus 340 με το όνομα Επίδαυρος. Η πτήση μας για το αεροδρόμιο Ντορβάλ του Μόντρεαλ θα διαρκέσει 55 λεπτά. Good evening, ladies and gentlemen. Captain Pergamalis and the crew welcome you on Olympic Airlines flight number 424 to Athena via Montreal. The aircraft we shall be flying with today is an Airbus 340 named Epidavros. Our flight time to Dorval Airport of Montreal will be 55 minutes. Κυρίες και κύριοι, σας παρακαλούμε να παρακολουθήσετε στην οθόνη την επίδειξη των σωστικών μέσων που ακολουθεί. Ladies and gentlemen, please observe the following video projection on the safety features.